Έχουμε ένα πολύ ενδιαφέρον τραπέζι αυτή τη στιγμή και έχουμε την τιμή να έχουμε δύο εκλεκτούς ομιλητές. Εκεί μου θα σας παρακαλέσω να καθίσετε αναπαυτικά και να απολαύσουμε τις δύο αυτές ομιλίες, οι οποίες είναι πάρα πολύ σημαντικές. Απλώς θα ήθελα να κάνω μια πρόλογο. Ο κύριος Μερμήλης ήταν μαθητής μου στο 401 και υπήρξα και εγώ μαθητής του. Και είναι πολύ σημαντικό, σας το λέω αυτό, όταν δύο εργάζονται μαζί, να είναι ο ένας μαθητής του άλλου. Ξέρετε πόσο σπουδαίο είναι αυτό. Ο άλλος ομιλητής είναι ο κύριος Βαγιάκης. Για τον κύριο Βαγιάκη αισθάνομαι άβολα να μιλήσω, δεν μπορώ να μιλήσω. Εκείνο που θέλω να του πω ένα μεγάλο ευχαριστώ για όσα έχει προσφέρει στον ύπνο και προσφέρει ακόμη μέχρι σήμερα. Λοιπόν, ο κύριος Μερμήλης θα ξεκινήσει. Και εγώ χαίρομαι ιδιαίτερα, κύριε Πανάκου, που είστε εδώ μαζί μας και θυμάμαι τα πολλά ξενύχτια. Γιατί την παλιά εποχή ήμασταν και τεχνικοί και γιατροί ύπνου και ξενυχτάγαμε και κοιμόμασταν εκεί στα παγκάκια. Τέλος πάντων, είναι χρόνια όμως τα οποία ήμασταν πάρα πολύ παραγωγικοί. Λοιπόν, πάμε σε μια ευγενή άμυλα, έτσι ένα debate που τελικά μάλλον θα μας κάνει περισσότερο φίλους παρά αντιπάλους. Χρήση της συσκευής ΥΠΑΠ σε ασυμπτωματικούς ασθενείς χωρίς υπνηλία και ήπιας μέτριας βαρύτητας υπνική άπνοια. Και εγώ υποστηρίζω το υπέρ. Μου λέτε δηλαδή ότι από όλες αυτές τις μελέτες που θα σας παρουσιάσει ο κ. Βαγιάκης, που δεν είναι λίγες, ότι η υπνηλία, την οποία όλες σχεδόν οι μελέτες που δημοσιεύονται τη μετράνε με την κλίμακα του Epworth, που έχει αρκετά προβλήματα, και τη βαρύτητα που οι περισσότερες, οι 9 στις 10, τη μετράνε με το δείκτη απνιών-υποπνιών, που ισχύει βέβαια σε πολυκαταγραφική μελέτη ύπνου, διότι αν δεν έχουμε εγκεφαλογράφημα, ο παρονομαστής έχει το χρόνο της καταγραφής και δεν υπάρχει αυτός ο όρος. Μου λέτε λοιπόν να αποκλείσω όλους αυτούς τους ανθρώπους. Και η απάντησή μου είναι όχι. Αυτοί είναι άνθρωποι, ούτε κουκκίδες στατιστικές, ούτε αριθμοί. Είναι άνθρωποι και στις πολλές περιπτώσεις που θα σας αναφέρω χρήζουν θεραπείας. Όχι από τον οποιοδήποτε, αλλά στα πλαίσια ενός οργανωμένου εργαστηρίου ύπνου. Μέσα λοιπόν από αυτές τις σκέψεις που έκανα για αυτή την ομιλία, θέλω να σας περάσω και αυτό το οποίο νιώθω τελικά. Σας ρωτάω, υπάρχει ασυμπτωματικός ασθενής στο σύνδρομο της υπνικής άπνοιας που είναι η νόσος με τα χίλια πρόσωπα? Υπάρχει στα αλήθεια? Γιατί θέλουμε πάντοτε να εστιάζουμε στη λέξη υπνηλία? Και τελικά αυτή την υπνηλία την οριοθετούμε σωστά? Δηλαδή αυτή η κλίμακα Epworth είναι πράγματι πάρα πολύ καλή, ένα καλό εργαλείο, αλλά έχει πάρα πολλά προβλήματα και έχει πολλές περιπτώσεις, κυρίως επί συνοσυρωτήτων, που δεν είναι καλή. Μπορούμε όταν ένας άνθρωπος έχει κάποιο πνευμονολογικό, κάποιο καρδιολογικό, κάποιο νευρολογικό πρόβλημα να αγνοήσουμε έστω και τις λίγες παθοφυσιολογικές διαταραχές της υπνικής άπνοιας που όλοι ξέρετε, τους αποκορεσμούς, τα αυτόνομα, τα cortical arousal, και να πούμε δεν πειράζει, δεν του δίνουμε συσκευή ΣΥΠΑΠ, δεν τον θεραπεύουμε με ΣΥΠΑΠ? Υπάρχει στα αλήθεια ένας σαφής καθορισμός τι είναι ήπιο και τι είναι μέτριο? Μήπως πρέπει να αρχίσουμε λίγο περισσότερο να κουβεντιάζουμε για το υποξαιμικό φορτίο, λίγο περισσότερο να κουβεντιάζουμε για το σύνδρομο της REM εξαρτώμενης υπνικής άπνοιας? Μπορούμε στα αλήθεια να βάλουμε στο ίδιο καλάθι και τους άνδρες και τις γυναίκες? Και τελικά όλες αυτές οι μελέτες που πυροβολούν κατά ρηπάς, με άσφαιρα κατά την άποψή μου, τη χρήση συσκευής ΥΠΑΠ, όχι σε ήπια και μέτρια άπνοια, αλλά και σε σοβαρή άπνοια, αλλά απουσία υπνηλίας, γιατί δεν επιφέρει κάτι στο καρδιαγγειακό θετικό, είναι αυτοί οι ασθενείς που βλέπουμε στην κλινική πράξη, είναι αποτέλεσμα μιας στατιστικής. Πρώτα απ' όλα γνωρίζετε όλοι, ο δείκτης απνιών-υποπνιών έχει περάσει από 1000 κύματα και 1000 ορισμούς. Οι υπόπνοιες ορίζονται με διαφορετικό τρόπο. Και σας βάζω εδώ πέρα δύο ασθενείς, με το κριτήριο του να έχουμε έναν αποκορεσμό 3% ή arousal ή και arousal, που σημαίνει ότι πρέπει να έχουμε εγκεφαλογράφημα, και από την άλλη τον αυστηρό ορισμό που θέλουν οι ασφαλιστικές εταιρείες Medicare και Media της ΗΠΑ, να έχουμε αποκορισμό πάνω από 4%. Βλέπετε ότι σε αυτή την περίπτωση το μέτριο μπορεί να γίνει ήπιο, το σοβαρό μπορεί να γίνει μέτριο, το μέτριο μπορεί να γίνει φυσιολογικό. Και βέβαια, ίσως αυτό να μην ανήκει στον στοικό Μάρκο Αβρίλιο, αλλά δείχνει ότι τελικά η αλήθεια μπορεί να είναι ένα νόμισμα με δύο όψεις. Και ανάλογα πώς θα στο παρουσιάσει κανείς, μπορείς και να το δεις. Έτσι λοιπόν, 6.000 ασθενείς που αναλύθηκαν από την Sleep Heart Health Study, βρέθηκε ότι αν εμείς, και το βλέπετε το βάζω με κόκκινο, σταθούμε ακριβώς σε αυτούς που πληρώνουν, δηλαδή στις ασφαλιστικές εταιρείες, δεν θα είχαν, δηλαδή με το κριτήριο του 4% αντί του 3% και arousal, αυτοί που είναι με το 4% δεν θα είχαν το δικαίωμα να χρησιμοποιήσουν συσκευή ΣΥΠΑΠ. Τους την αρνιόμαστε απριόρι.
Θυμάστε, ήδη 15 χρόνια πριν λέγαμε το ίδιο. Ο ασθενής 1 και ο ασθενής 2. Ήπιοι ασθενείς. Ήπιο σύνδρομο. Χωρίς υπνηλία. Όμως δεν είναι το ίδιο πράγμα να έχεις άπνοιες 180 δευτερόλεπτα από 18, να ρίχνεις το οξυγόνο, τον κορεσμό στο 61, να έχεις προβλήματα καρδιολογικά, να έχεις κακή αρχιτεκτονική ύπνου. Μπορούμε αυτά να τα βάλουμε σε ένα καλάθι και να πούμε όχι, δεν θα βάλουμε σε αυτούς επειδή είναι ήπια σύνδρομα χωρίς υπνηλία. Και βέβαια υπάρχει μια πάρα πολύ ωραία μελέτη, η οποία είναι από την Αυστραλία, που λέει ρε παιδιά, όλα αυτά τα οποία μας λένε για τη ΣΥΠΑΠ που την κατηγορούν πια, όχι στην κεντρική άπνοια όπως παλιά, τώρα και στην αποφρακτική. Μήπως τελικά δεν εκφράζουν αυτά τα οποία βλέπουμε στα εργαστήρια ύπνου. Αυτές λοιπόν, αυτά φαντάζομαι θα είναι και τα επιχειρήματα του αγαπητού κύριου Βαγιάκη, ανάδεια σε αυτά που θα σας πω εγώ. Υπάρχουν κάποιες μελέτες και πρώτη και καλύτερα αυτή η safe study, που σας είπα πυροβολούν κατά ρηπάς. Λένε ότι πραγματικά, χοντρικά, όταν ένας άνθρωπος έχει μέτριο προς σοβαρό, ούτε κάνει ήπιο σύνδρομο και δεν έχει υπνηλία, είναι δώρον-άδωρον να τον βάλει σε συσκευή ΣΥΠΑΠ, διότι απλούστατα δεν θα έχεις κάποια θετική ανταπόκριση ό,τι αφορά τα καρδιολογικά συμβάματα στο εγγύς και το απότερο μέλλον. Η μελέτη που έκαναν εκεί στην Αυστραλία περιλάμβανε μεγάλο αριθμό ασθενών, κοντά στους 5.000 ασθενείς, που είναι οι ασθενείς που βλέπουμε στα εργαστήρια. Δεν τους κόψαμε δεξιά-αριστερά για να βγουν τα στατιστικά και να δημοσιευτεί η μελέτη στο New England. Και βλέπετε ότι τελικά, ας πούμε για τη safe study, αυτοί οι ασθενείς που παρουσιάζονται ως guideline και μας ταράζουν είναι μόλις το 7,5%. Στην καλύτερη των περιπτώσεων, στην Barber Study ήταν το 21%. Άρα δεν είναι οι ασθενείς που εμείς βλέπουμε καθημερινά. Έτσι λοιπόν, αντί να βλέπουμε το ένα και τα δύο δέντρα, ας κοιτάξουμε λίγο όλο το δάσος, ασχέτως με το τι λέει ο ένας και ο άλλος. Γιατί και πολλά paper που έχουν δημοσιευτεί τελικώς ανασκευάστηκαν. Και πάω σε αυτό το paper. Το έχετε όλοι ακούσει, η safe study που λέει ότι η χρήση της αναπνευστικής συσκευής ΣΥΠΑΠ σε ασθενείς οι οποίοι έχουν μέτριο προς σοβαρό σύνδρομο και οι οποίοι δεν έχουν υπνηλία δεν κάνει τίποτα σε ό,τι αφορά τα καρδιαγγειακά. Και ρωτώ κύριε, αυτό είναι μια απόδειξη αποτυχίας. Αυτό δεν το λέω εγώ. Το λέει πρώην πρόεδρος της Αμερικανικής Ακαδημίας Ύπνου. Γι' αυτό δεν δημοσιεύτηκε και σε άλλο περιοδικό στις ΗΠΑ. Το New England ήθελε να δημιουργήσει έτσι ένα μπανικό για να υπάρξουν και άλλα papers στη συνέχεια τα οποία θα βρουν υπομονάδες. Πώς έγινε η διάγνωση σε αυτή τη μελέτη, κύριε? Έγινε με το δείκτη απνιών? Όχι. Χρησιμοποίησαν τον δείκτη από κορεσμό πάνω από 4% να είναι πάνω από 12%. Πού το έχουν δει αυτό το πράγμα? Μόνο για τη στατιστική το κάνουν. Και βέβαια ομολογούν ότι οι ασθενείς τους φορούσαν τη συσκευή 3,3 ώρες. Μα είναι δυνατόν? Μάλλον δεν τη φορούσαν. Άρα δεν φταίει η συσκευή που δεν πήγανε καλά, φταίει το γεγονός ότι δεν τη φορούσαν. Τώρα, θα σας έλεγα πραγματικά ότι αν κάναμε μια μελέτη, για παράδειγμα, σε ελέφαντες ή καμιλοπαρδάλεις που κοιμούνται 3 και 4 ώρες, ναι, θα ήταν πάρα πολύ καλό αυτό, θα ήταν αποτελεσματικό. Αλλά εμείς μιλάμε για ανθρώπους και οι άνθρωποι κοιμόμαστε 7 με 8 ώρες. Άρα εδώ ουσιαστικά δεν υπήρχε χρήση της συσκευής. Έτσι λοιπόν μετά ακολούθησαν πάρα πολύ δυνατά σχόλια στα αμερικάνικα περιοδικά και βλέπετε μιλάνε για χρήμα στην υγεία κλπ. Και λέτε κύριοι, δεν μπορούμε να δεχτούμε αυτό που λέτε ότι οι 3 ώρες είναι αυτές που φταίνε που οι ασθενείς δεν πάνε καλά. Και τελικά μέχρι να βρούμε κάτι άλλο καλύτερο από τη ΣΥΠΑΠ, γιατί αυτή τη στιγμή αυτό υπάρχει και είναι το καλύτερο, ας μάθουμε να τη χρησιμοποιούμε αρκετά. Λοιπόν, στην όσο με τα 1000 πρόσωπα, δηλαδή μια γυναίκα η οποία ξυπνάει με κεφαλαλγία μέσα στη μέση της νύχτας το πρωί, ένας κύριος ο οποίος έχει αισθητική δυσλειτουργία, ένας άνθρωπος ο οποίος έχει αρχίσει και έχει διαταραχές της μνήμης, δηλαδή αν έχει ήπιο σύνδρομο και αν δεν έχει υπνηλία θα τον αποκλείσουμε. Θα του πούμε δεν θα σου κάνουμε ούτε μελέτη ύπνου ούτε τίποτα γιατί έτσι λέει στο New England. Το είδατε και πριν αυτό το paper. Η υπνηλία είναι κάτι σχετικό, είναι σαν τη δύσπνοια. Καμιά φορά μαθαίνεις να ζεις με αυτή και δεν την εκτιμάς. Όπως και αυτοί εδώ οι άνθρωποι που λέγανε ότι δεν είχαν υπνηλία. Βλέπετε όμως ότι η μεταστροφή στο πρόσωπο είναι σαφώς πιο όμορφος εδώ ο κύριος και η κυρία όταν φοράνε τη συσκευή ΣΥΠΑΠ. Παρότι έχουν ήπιο σύνδρομο και παρότι λένε ότι δεν έχουν υπνηλία. Και τελικώς κατάλαβαν ότι είχαν. Γνωρίζετε και αυτά θα τα ακούσετε πάρα πολύ ότι τελικά άπνοια δεν σημαίνει υπνηλία. Μπορεί να έχεις διαταραχή του ύπνου, κυρίως αϊπνία τύπου διατήρησης του ύπνου, μπορεί και να έχεις λίγα συμπτώματα. Και το περιβόητο κομίσα, δηλαδή η συνύπαρξη της υπνικής άπνοιας με αϊπνία, δεν είναι σπάνιο. Βλέπετε περίπου 1 στους 3 το έχει αυτό το πράγμα. Τώρα μου λέτε τόσες επιπλοκές έχει η υπνική άπνοια. Λοιπόν, αφού έχει τόσες επιπλοκές, αν θέλετε να το θεραπεύσετε, όπως είπε η Μπάρμπαρα Φίλιπς, σκεφτείτε όπως μια γυναίκα με το αντισυλληπτικό χάπι. Δεν θέλει να μείνει έγκυος, ας το χρησιμοποιεί όπως της είπε ο γιατρός της. Θέλει να το ρισκάρει, ας μην το χρησιμοποιεί. Έχετε τη ΣΥΠΑΠ, μην τη χρησιμοποιείτε στο κομμωδίνο επειδή είναι ακριβή και ωραία σαν μπιμπελό. Τη φέρνουμε για να τη βάζουμε όλο το βράδυ που κοιμόμαστε.
Σε κάθε τραπέζι όπου πάμε, όλοι μιλάνε για την άνοια πια. Και πολλοί νομίζουν ότι είναι ανοική και έχει δημιουργηθεί ένας πανικός. Πράγματι υπάρχει πρόβλημα και ξέρουμε ότι και γενετικά στους ασθενείς με τις ταοπάθειες υπάρχει μεγαλύτερο σύνδρομο υπνικής άπνοιας. Αν όμως πριν φτάσουν αυτοί οι άνθρωποι στο να αλλάξουν τη μέρα και τη νύχτα, να γίνουν διαγερτικοί, αντιμετωπίσουμε τις συνοσυρότητες και προσφέρουμε καλύτερη οξυγόνωση στον εγκέφαλο, όπως δείχνει αυτή η μελέτη, μπορεί να έχουμε ένα καλό αποτέλεσμα. Άλλη μια μελέτη. Και αν δεν ενδιαφέρει αυτό τις ασφάλειες, τις ενδιαφέρει αυτό. Το μεγαλύτερο πρόβλημα για τις ΗΠΑ τα επόμενα χρόνια θα είναι η νόσος του Αλτσχάιμερ. Αυτά εδώ πέρα είναι δισεκατομμύρια δολάρια. Θα φτάσει το 2050 τα 758 δισεκατομμύρια δολάρια. Άρα, μέχρι να βρεθεί κάποιο φάρμακο ή κάτι άλλο, η αντιμετώπιση της συνοσυρότητας και κυρίως της υπνικής άπνοιας. Και το νωρίτερο το καλύτερο, για όποιον μπορεί και όποιον θέλει, ίσως είναι μονόδρομος. Τι θα κάνετε στον ηλικιωμένο κύριο των 80-85 ετών, και εμείς θα φτάσουμε εκεί, που δεν έχει υπνηλία. Όπως για παράδειγμα και ο ασθενής, ο οποίος έχει πνευμονία, μπορεί να μην έχει πυρετό. Δηλαδή θα του κόψουμε τη δυνατότητα να πάρει συσκευή CPAP επειδή μας είπανε στη Safe Studies στο New England ότι δεν χρειάζεται. Δεν νομίζω ότι δρούμε έτσι. Τι θα κάνουμε, είναι συνέδριο υπνολογίας, όχι πνευμολογίας, στον άνθρωπο που έχει αυτοκτονικό ιδεασμό ή και κάνει αυτοκτονία. Βλέπετε μεγάλες μελέτες από το εξωτερικό που δείχνουν ότι σε αυτούς τους ανθρώπους, αντί να τους φορτώνουμε συνεχώς με φάρμακα, θα πρέπει να αντιμετωπίσουμε και αυτό που λέγεται υπνική άπνοια για να αποφύγουμε τέτοια συμβάματα. Μια πάρα πολύ σημαντική μελέτη από τον κύριο Βγότζα που δημοσιεύτηκε πρότυπα, που δείχνει ότι όταν έχουμε αυτό το κομίσα, δηλαδή όταν έχουμε υπνική άπνοια και αϊπνία και ταυτόχρονα έχουμε και μειωμένο χρόνο ύπνου, αυτό είναι ένα πολύ καλό καμπανάκι να μας ανησυχήσει για την εμφάνιση καρδιαγγειακών επιπλοκών ή μεταβολικών προβλημάτων. Άρα να θεραπεύσουμε μη κοιτώντας τα όρια που μας λένε οι άλλοι. Και βέβαια, αν δεν μπορείτε να βάλετε τη CPAP, τι να κάνετε. Ποια είναι η πρώτη θεραπεία για την αϊπνία γενικά? Η γνωσιακή συμπεριφορική ψυχοθεραπεία της αϊπνίας. Αυτό γίνεται και στους ασθενείς με CPAP. Έτσι θα καταφέρουμε τις 3 ώρες να τις κάνουμε 5 και 6 και 7. Υπάρχουν αυτά τα πράγματα και στην Ελλάδα. Όπως επίσης και από την ΕΣΑΝΤΑ, ελληνική μελέτη, πολύ σημαντική. Αν θέλουμε ακόμα και στην ήπια υπέρταση, στο ήπιο σύνδρομο υπνικής άπνοιας να αντιμετωπίσουμε την υπέρταση, πρέπει οι ασθενείς να φοράνε τη συσκευή τους παραπάνω. Αυτό είναι το μεγάλο μυστικό. Και αν το κάνουν αυτό, το 2016 το λένε στις ΗΠΑ, θα γλιτώσουν και χρήματα οι ασφάλειες, γιατί απλούστατα θα μειωθεί η σοβαρότητα της υπέρτασης, η ανάγκη για φάρμακα, καθώς επίσης και οι νοσηλίες. Τι γίνεται με το ζάχαρο? Το ίδιο πράγμα. Το περισσότερο, το καλύτερο. Αριθμίες. Υπάρχει κάποια αριθμία που να μην εμφανίζεται στους ασθενείς με ήπια άπνοια? Όλα εμφανίζονται. Και δεν σας λέω για την κολπική μαρμαρική που όλοι την ξέρετε. Και ξέρουμε ότι όταν κάποιος έχει κολπική μαρμαρική, είτε πάρει φάρμακα, είτε κάνει ablation, είτε κάνει ηλεκτρική ανάταξη, αν έχει και υπνική άπνοια, η πιθανότητα υποτροπής ξεπερνάει το 30-40%. Πάω λοιπόν στη γυναίκα ενός συναδέρφου, η οποία έλεγε ότι δεν έχει υπνηλία, η οποία ισχυριζόταν ότι δεν έχει προβλήματα στον ύπνο και η οποία έκανε ένα ablation, πήγε πάρα πολύ καλά και ήθελε να κόψει και τα αντιπικτικά. Και τους είπα: ας περιμένουμε λίγο, να σας κάνω και μια μελέτη ύπνου. Και βλέπετε ότι μέσα στη διάρκεια της μελέτης ύπνου, σε αυτό ακριβώς το σημείο, εμφανίζεται ξαφνικά η κολπική μαρμαρική, η οποία μπορεί να προκαλέσει εγκεφαλικό επεισόδιο. Άρα ήταν μεγάλο λάθος να νομίσουμε ότι έπρεπε να κόψουμε ή να μην κάνουμε μελέτη ύπνου εδώ. Και βλέπετε πως είναι μετά την τιτλοποίηση που τα πράγματα ομαλοποιήθηκαν. Ένας κύριος ο οποίος κοιμόταν και ανάσκελα και στο πλάι. Βλέπετε, όταν εδώ κοιμόταν ανάσκελα, ξαφνικά έκανε κολπική μαρμαρική. Μετά γύριζε στο πλάι, όλα πάλι καλά. Κάθε βράδυ. Ό,τι και να κάνει αυτός ο άνθρωπος, δεν θα τον αντιμετωπίσουμε με τη συσκευή CPAP και θα τον αφήσουμε να υποτροπιάσει κολπική μαρμαρική. Ένας άλλος κύριος, ο οποίος ροχάριζε πάρα πολύ. Η γυναίκα του πήγε στο διπλανό δωμάτιο και μετά τον χώρισε. Μετά άρχισε ξαφνικά μέσα στη νύχτα να ξυπνάει με έντονες ταχυκαρδίες. Και έλεγε εδώ, έκανε κάποιες οξυμετρίες, βγάζανε αυτά τα spike εδώ και του λέγανε τίποτα, artifact είναι. Έλα όμως που ο άνθρωπος έλεγε την αλήθεια, όπως βλέπετε εδώ, ανάμεσα στο δυνατό ροχαλιτό υπάρχουν και η αντίδραση του αυτόνομου νευρικού συστήματος ήταν τεράστια. Εδώ αυτός ο άνθρωπος έφτασε μέσα στη νύχτα 165 σφίξεις. Και κάποιες φορές ξύπναγε από αυτό και έμενε άυπνος. Αυτό ήταν το ένα βράδυ. Ένα άλλο βράδυ μπορεί να εμφανίσει κάποια άλλη, πιο επικίνδυνη αριθμία. Και πάμε σε αυτό που είναι πολύ σημαντικό, η REM εξαρτώμενη άπνοια. Στη REM εξαρτώμενη άπνοια συνήθως έχουμε περισσότερα επεισόδια. Τα επεισόδια που εμφανίζονται μάλλον στη φάση του ύπνου REM έχουν μεγαλύτερους αποκορεσμούς, είναι μεγαλύτερης διάρκειας. Είναι πιο συχνοί στις γυναίκες. Οι άνθρωποι αυτοί έχουν συνήθως ήπιο σύνδρομο, γιατί ο REM δεν είναι όλος ο ύπνος. Επίσης, πολλές φορές μπορεί να μην έχουν συμπτώματα ή να έχουν συμπτώματα μόνο κακής διάθεσης. Και όπως δείχνει εδώ πέρα το Wisconsin Cohort, μας δείχνει ότι υπάρχει και μεγαλύτερη επίπτωση της υπέρτασης. Το ίδιο πράγμα, σε ό,τι αφορά τα καρδιαγγειακά, δείχνει και η Sleep Heart Health Study.
Αυτούς δηλαδή τους ανθρώπους θα τους αποκλείσουμε εμείς? Και έτσι λοιπόν, μήπως πρέπει να βλέπουμε και λίγο και το υποξαιμικό φορτίο, δηλαδή τι κρύβεται κάτω το εμβαδό, κάτω από τον αποκορεσμό. Και έχει αποδειχθεί, και μπορείτε να το δείτε, ότι αν τελικώς σταθούμε στη λέξη υποξαιμικό φορτίο, αυτό και μόνο, ανεξαρτήτως το δείκτη απνίων υποπνιών, ανεξαρτήτως της υπνηλίας, μπορεί να επηρεάσει την καρδιακή νοσηρότητα. Για κοιτάξτε λίγο εδώ. Πρακτικά πράγματα, έτσι. Μην λέμε θεωρίες από το New England. 20 δείκτες, 15 δείκτες, 18 δείκτες. Διαφορετικό το υποξαιμικό φορτίο στον έναν, διαφορετικό στον άλλον. Κοιτάξτε πόσο είναι, 14, 33, 126. Άρα λοιπόν αυτός με τις 18 κινδυνεύει περισσότερο από τον άλλον. Άρα πρέπει να τα βλέπουμε ολιστικά τα πράγματα. Και είναι ένας απλός και εύκολος τρόπος αυτό, και ο κ. Πανάγου μπορεί να το κάνει και να το μετρήσει κιόλας μέσα στη νύχτα. Δεν είναι δύσκολο να το βρούμε, έτσι, για να προσβλέψουμε κάποια πράγματα. Οι γυναίκες. Οι γυναίκες δεν μπορούμε να τις βάλουμε σε ένα καλούπι, να πούμε ότι όλα αυτά που λέμε ισχύουν. Βλέπετε ότι από τον ορισμό αυτό του 4 και του 3%, 50% από τις γυναίκες, αν χρησιμοποιούμε αυστηρούς ορισμούς για την υπνική άπνοια, δεν θα έχουν το δικαίωμα της θεραπείας. Αυτό είναι πάρα πολύ κακό, και μάλιστα γυναίκες οι οποίες και αυξημένο σωματικό βάρος και σε τέτοια ηλικία είναι που εμφανίζεται το πρόβλημα. Βλέπετε χαρακτηριστικά η συμπτωματολογία στις γυναίκες. Η περίπτωση της διαταραχής του ύπνου και των ελάχιστων συμπτωμάτων είναι πολύ περισσότερα από τους άντρες. Και για να μην πηγαίνουμε στα άλλα, έχουμε εδώ πέρα και τους συγγραφείς αυτής της πρόσφατης μελέτης της ΕΣΑΝΤΑ, που πραγματικά είναι ελληνική και πρέπει να είμαστε υπερήφανοι γι' αυτό, που βρίσκει φαινότυπους γυναικών. Βλέπουμε, για παράδειγμα, γυναίκες οι οποίες έχουν ισχαιμική καρδιακή νόσο, γυναίκες οι οποίες είναι ηλικιωμένες και δεν έχουν ιδιαίτερα προβλήματα, γυναίκες οι οποίες έχουν συνοσηρότητες, αλλά έχουν ήπια υπνική άπνοια. Άρα λοιπόν σε κάθε μία από αυτές τις περιπτώσεις πρέπει να δούμε τι κάνει η ΣΥΠΑΠ. Εδώ βλέπετε ότι χρησιμοποιούν πάρα πολύ λίγο, 23%. Και ερωτάω, για ποιο λόγο, για παράδειγμα, στις σκανδιναβικές χώρες είναι πιο πολύ η μπλε στήλη? Γιατί εκεί υπάρχουν πιο πολλοί αυτοί? Γιατί στις άλλες χώρες είναι τα πράγματα διαφορετικά? Άρα χρειάζεται να δουλέψουμε. Και δεν θα πάω ούτε στη ΧΑΠ ούτε στην καρδιακή ανεπάρκεια, είναι συνέδριο υπνολογίας. Θα σας πω, αυτός είναι ένας ασθενής που είχα μια επιληψία πριν από 10 χρόνια, διεγνώστη, τον έστειλα στον νευρολόγο του, άρχισε πολύ καλά τη φαρμακευτική του αγωγή. Μετά από κάποια χρόνια που πήρε και βάρος και αυξήθηκε και η ηλικία του, ξαφνικά ήταν ανθεκτικός στα αντιεπιληπτικά φάρμακα. Και βλέπετε στη μελέτη ύπνου που έκανε, σας βάζω πάνω τα αναπνευστικά επεισόδια, κάτω το εγκεφαλογράφημα, έκανε spikes και polyspikes, είχε interictal activity και βελτιώνοντας την υπνική άπνοια με τη συσκευή ΣΥΠΑΠ, ασχέτως που το σύνδρομο ήταν ήπιο, μπόρεσε ο άνθρωπος να επανέλθει με τα φάρμακα στη φυσιολογική του κατάσταση. Άρα λοιπόν το μέλλον έρχεται, η τεχνητή νοημοσύνη θα έρθει, αλλά για να μπορέσουμε να μάθουμε τον υπολογιστή πρέπει να μάθουμε να σκεφτόμαστε εμείς, πρέπει να του δίνουμε σωστά στοιχεία, να του δείξουμε ποια είναι η πραγματική αλήθεια, γιατί φανταστείτε να μάθεις έναν υπολογιστή να σκέφτεται λάθος, μετά αυτό θα έρθει εις βάρος μας. Και βέβαια, όπως και θα πούμε και τον κύριο Βαγγάκη, όλοι είμαστε διαφορετικοί. Η θεραπεία είναι εξατομικευμένη για τον καθένα. Δεν μπορούμε όλους να τους βάλουμε στο ίδιο παπούτσι. Δεν χωράνε όλα στο ίδιο πράγμα. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Μερμίκη. Το λόγο τώρα έχει ο κύριος Βαγγάκης. Μετά θα γίνουν ερωτήσεις και συζήτηση. Ναι. Κρατήστε όσες ερωτήσεις θέλετε και κρατήστε σημειώσεις, γιατί πιστεύω ότι θα είναι πολύ live discussion μετά. Είναι τεράστια τα θέματα που τίθενται και δεν ξέρω αν μπορούν να λυθούν σε ένα τέταρτο μετά στην κουβέντα. Ακούσατε το συνήγορο υπεράσπιστης. Τώρα θα ακούσετε και το συνήγορο πολιτικής αγωγής, αλλά εγώ θα πάω λίγο πιο πίσω στην ιστορία για να δούμε πώς έγινε αυτό το πράγμα. Σιγά σιγά και πώς αναπτύχθηκε η διαμάχη. Η αποφρακτική άπνοια δεν ξεκίνησε όπως την ξέρουμε εμείς τώρα. Ξεκίνησε έτσι. Το 1956 περιγράφτηκε μια περίπτωση στην οποία ένας τρομερά παχύσαρκος άνθρωπος εμφάνισε τόσο μεγάλη υπνηλία που ενώ έπαιζε χαρτιά και είχε τρομερό φύλλο στο πόκερ, ξαφνικά κοιμάται πάνω στο τραπέζι του, πέφτουν τα χαρτιά και βλέπουν ότι είχε full house και θα κέρδιζε. Και δεν τα πήρε τα λεφτά, σου λέει δεν είναι καλά, τον πάμε στο νοσοκομείο. Τον πήγαν, τον περιγράψανε με κλινικά κριτήρια και είπαν ότι αυτό είναι Pickwickian syndrome. Και έχει κάποια κλινικά κριτήρια, παχυσαρκία, υπνηλία, πολυερυθρεμία, δεξιά καρδιακή ανεπάρκεια κλπ. Και έτσι βρήκαν αυτή την υπόθεση. Οπα, δεν προχωράει. Ναι, κόλλησε και αυτό. Όχι, κάτσε να βοηθήσουμε τον αντίπαλό μας. Μην νομίζει.
Με αυτό προχωράει. Όπα. Παιδιά, help, γιατί χάνουμε χρόνο. Μπορούμε να έρθει κάποιος τεχνικός να μας βοηθήσει εδώ. Μπορεί κάποιος να έρθει να βοηθήσει λίγο. Λοιπόν, θα σας τα λέω για να μην χάνουμε χρόνο. Μετά από το Pickwick, μετά από 10 περίπου χρόνια, είπαν ότι η άπνοια είναι η βάση αυτής της ιστορίας. Τότε δεν το ξέρανε. Μετά από 10 περίπου χρόνια είπαν ότι υπάρχει ένα τέτοιο με άπνοιες και αυτό τα κάνει. Λοιπόν. Δεν πατάει. Μπορείτε να τα αλλάζετε από πάνω. Τι πάθαμε. Είχατε πατήσει κάτι στον υπολογιστή. Οκ. Λοιπόν, φτάσαμε λοιπόν το 1976 που ο Γκυγεμινό ανακάλυψε, μάλλον περιέγραψε το Sleep Apnea Syndrome και είπε ότι όποιος έχει 5 και άνω άπνοιες είναι παθολογικός. Μερικά χρόνια αργότερα βρήκαμε την υπόπνοια, η οποία δεν είναι τελείως παύλα, αλλά είναι μεγάλη μείωση της αναπνοής, η οποία κάνει αποκορεσμούς και λοιπά και αφυπνήσεις. 4% λοιπόν ορίσανε το όριο του αποκορεσμού. Βάλαμε και την υπόπνοια εκεί στο καλαθάκι του 5, δεν τα αλλάξανε, δεν είπανε ρε παιδί μου τώρα που μπήκαν και οι υπόπνοιες στο 5 να το κάνουμε 10. Εδώ είναι ο ορισμός της υπόπνοιας, συγγνώμη. Μετά βάλαμε και τα ρέρας, τα οποία τι είναι, δεν είναι ούτε άπνοιες ούτε υπόπνοιες, αλλά από τις έντονες προσπάθειες κάνουμε arousal και δικαιολογείται κάποια υπνηλία σε ανθρώπους που δεν έχουν ούτε άπνοιες ούτε υπόπνοιες. Τα βάλαμε και αυτά στο καλαθάκι του 5. Δεν είπαμε άντε τώρα που μπήκαν και τα ρέρας να το κάνουμε 15. Απ' την άλλη μεριά την υπόπνοια που ξέραμε την τροποποιήσαμε λίγο, ενώ το 2007 λέγαμε 4% αποκορεσμό, το 2012 το κάναμε 3%. Τι αποτέλεσμα είχε αυτό? Όταν ξαρασκοράραν τις μελέτες ύπνου με τους νέους ορισμούς, είδανε ότι πολλοί οι οποίοι ήταν φυσιολογικοί πριν περάσανε στο παθολογικό φάσμα. Και όχι λίγοι. Κοιτάξτε εδώ σε αυτή την εργασία, με το 4% βλέπετε εδώ το 33% ήταν φυσιολογικοί. Όταν τις ξανασκοράραν τις ίδιες μελέτες, το 20% ήταν φυσιολογικοί. Και σε αυτή τη μελέτη αντίστοιχα, κοιτάξτε εδώ, με τα κριτήρια του 4% το 30% δεν είχε άπνοια και όταν ξανασκοράραν τους ίδιους ανθρώπους μόνο το 9,8% δεν είχε. Άρα βάλαμε και άλλους που θεωρούνται φυσιολογικοί, τους βάλαμε τους παθολογικούς. Απ' την άλλη μεριά να δούμε τα διαγνωστικά κριτήρια της νόσου. Κοιτάξτε εδώ το 99. Υπερβολική υπνηλία που δεν μπορεί να εξηγηθεί καλύτερα από άλλους παράγοντες. Και 2 ή περισσότερα από τα βαριά συμπτώματα της νόσου. Βλέπετε εδώ. Εδώ δεν υπάρχει το ροχάλιτο, υπάρχει η κόπωση, το πνίξιμο κλπ. Επίσης 5 ή περισσότερα αποφρακτικά επεισόδια ανά ώρα. Κοιτάξτε εδώ τα κλινικά, πώς αλλάζουν σιγά σιγά με τα χρόνια. Εδώ λίγο προσοχή, ελπίζω να το βλέπετε καλά. Εδώ είναι τα κριτήρια του 2005. Α και Β πρέπει να έχει ή C. Το C τι είναι? Εδώ μπαίνει ένα καινούριο πράγμα. Ενώ πριν βλέπετε έπρεπε να έχεις κλινικά κριτήρια, δηλαδή συμπτώματα. Εδώ υπάρχει κατηγορία των συμπτωμάτων τα οποία από 2 γίναν 1. Δεν χρειάζεται να είναι 2 σου λέει συμπτώματα και με 1 μόνο. Και μπαίνει το ροχαλιτό, το απλό, το οποίο δεν υπήρχε. Επίσης μια ιδιαίτερη κατηγορία είναι αυτοί που έχουν πάνω από 15 άπνοιες την ώρα χωρίς κανένα σύμπτωμα. Και φτάνουμε τέλος
Το 2014 με το νέο ορισμό, στον οποίο βλέπουμε εδώ ότι στα κλινικά κριτήρια που πάντα είναι ένα, εκτός από το ροχαλιτό, προσέξτε εδώ, the bed partner or other observer. Εδώ ήταν μόνο το bed partner. Εδώ μπαίνει και other. Δηλαδή, μπορεί να σε κοιτάζει άλλος την ώρα που κοιμάσαι, ενώ κοιμάσαι ας πούμε, και να σε δει κάποιος άλλος. Και μπαίνει στον ιατρικό ορισμό και ο άλλος. Και όχι μόνο ο άλλος, αλλά μπαίνει και ένα 4 που δεν υπήρχε εδώ. Βλέπετε, εδώ είναι 3. Μπαίνει ένα 4. Τι είναι αυτό το 4? Λέει ο ασθενής να έχει και κάποιες άλλες παθήσεις. Υπέρταση, mood disorder, δηλαδή μανία, κατάθλιψη, μανιοκατάθλιψη, διαβήτη τύπου 2, γνωσιακή δυσλειτουργία, τι ο παππούς άρχισε λίγο και ξεχνάει. Και λοιπά και λοιπά. Δηλαδή πολύ συνηθισμένα πράγματα που είναι πολύ αμφίβολο αν τα κάνουν οι άπνοιες. Δηλαδή πήραμε έτσι σαν υπνίατροι και τα φτερά κάποιον άλλον και τα βάλαμε στη δική μας πάθηση. Και με ένα μόνο από αυτά, one or more, συν 5 άπνοιες την ώρα, πάσχουν από την νόσο. Γιατί πάντα είχαμε μια διαφορά, άλλο αποφρακτική άπνοια και άλλο σύνδρομο που έχει και τα συμπτώματα. Και πάντα τα 15 αποφρακτικά επεισόδια, χωρίς να έχεις και κανένα από τα παραπάνω συμπτώματα. Όταν το είδα τότε λέω, ρε παιδί μου, υπάρχει άνθρωπος 60-70 χρονών να μην έχει τίποτα από όλα αυτά? Την απάντηση θα τη δούμε σε λίγο. Έχουμε λοιπόν τις μελέτες που γίνανε, τις στατιστικές στο γενικό πληθυσμό, για να δούμε, γιατί πριν το 1993 τις μελέτες της Young, η υπνική άπνοια θεωρείται ένα πραγματάκι γύρω στο 0,5% από τις μελέτες. Τούτη εδώ η μελέτη ήταν σταθμός. Και είπε ότι στους άνδρες 24% έχουν πάνω από 5 άπνοιες την ώρα και οι γυναίκες το 9%. Και πάνω από 15 βλέπετε 9 και 4. Και συμπτώματα βέβαια με προεξάρχον την υπνηλία έχει 4% των ανδρών και 2% των γυναικών. Άρα λοιπόν εκτινάσεται αυτό το πράγμα και γίνεται ένα πολύ σοβαρό θέμα. Άνδρες 24%, το 1/4 του πληθυσμού. Αλλά βέβαια δεν χτύπησε τότε το καμπανάκι ότι εδώ το 2 και το 4 έχουν συμπτώματα. Οι άλλοι όλοι τι είναι? Είναι παράγοντες κινδύνου? Θα το δούμε. Εδώ βλέπετε όλες λοιπόν τις μελέτες σιγά σιγά πώς αναπτύχθηκαν και φτάνουμε τέλος στις τελευταίες, θέλω να δείτε, γιατί έπεσαν και οι αλλαγές των ορισμών και λοιπά της νόσου που είδαμε πριν, και φτάνουμε εδώ σε κάτι δυσθεώρητα ποσοστά. Κοιτάξτε εδώ, η μελέτη από την Ισλανδία, οι μισοί άνδρες και το 1/3 των γυναικών πάνω από 5. Από τη Σιγκαπούρη 70% των ανδρών και 70% των γυναικών. Από τη Γερμανία 59% των ανδρών και 33% των γυναικών παθολογική. Δηλαδή περίπου τα 2/3 είναι παθολογική από άποψη προαπνοϊκού δείκτη και περίπου το 1/3 είναι πάνω από 15, που σημαίνει εδώ επίγουσα θεραπεία και στους άλλους. Να δούμε εδώ αν έχουν και κάποιο σύμπτωμα. Αυτή είναι μια ενδιαφέρουσα μελέτη επίσης από την Ελβετία, με το απίστευτο ποσοστό του 84% των ανδρών και 60% των γυναικών. Τρομακτικά ποσοστά, τα οποία οδήγησαν και τους συγγραφείς των ίδιων των μελετών να σου πούνε τι διάολο γίνεται, τι θα τα κάνουμε αυτά τώρα? Θα πάμε στον Υπουργό Υγείας να τον τρομοκρατήσουμε? Ας δούμε αυτή τη μελέτη της Ελβετίας. Κοιτάξτε εδώ τι βρήκαν αυτοί καταρχήν. Ότι οι γυναίκες, η διάμεση τιμή, δηλαδή το όλον, 7 άπνοιες ανά ώρα είχε ο γενικός πληθυσμός των γυναικών και 15 των ανδρών, 14,9. Ο μέσος όρος δηλαδή όλων. Και εδώ πέρα οι συγγραφείς ανέφεραν ότι πάνω από 20 δείκτης έχει μια αξία και συνδέεται ανεξάρτητα με υπέρταση, διαβήτη, μεταβολικό σύνδρομο κλπ. Εδώ είναι άλλη μελέτη από την Αυστραλία, η οποία δείχνει, και αυτοί πήραν μια με 1.000 ανθρώπους, στους οποίους είχαν για άλλη δουλειά. Το 11% είχε διαγνωστεί πριν με άπνοια και πήραν όλους τους άλλους.
Τους υπόλοιπους που δεν ήταν διαγνωσμένοι, τους κάναν τη μελέτη και βλέπουν ότι το 53% είχε δείκτη πάνω από 10, όχι 5, στο 10. Αλλά το πιο ωραίο είναι εδώ αυτό να δείτε. Είδαν οι συγγραφείς ότι οι συνοσυρότητες που λέμε, εκείνο το πράγμα με τα πολλά, ήταν σχεδόν σε όλο τον πληθυσμό, 97%, 98% και 100% στους πριν αδιάγνωστους. Δηλαδή αυτά που λέγαμε, ποιος μπορεί ρε παιδί μου να είναι 60-70 χρονών και να μην έχει κάτι από αυτά. Σχεδόν κανένας, όλοι έχουν κάτι. Σε αυτό το βαθύ καλάθι που βάλαμε και τα φτερά των άλλων παθήσεων και τα κολλήσαμε στη δική μας πλάτη. Με βάση αυτά κάποιοι κάνανε μια μελέτη για να υπολογίσουν στον παγκόσμιο πληθυσμό πόσοι είναι με άπνοια. 936 εκατομμύρια, περίπου 1 δις, και για την Ελλάδα, κοιτάξτε το υπολογισμό, σε εμάς μας βάλανε έτσι με συντηρητικά πλαίσια, 1.700.000, υπολογίζουν πάνω από 5 αποφρακτικά, 28,6 τη γλιτώσαμε, δεν πήγαμε σαν την Ελβετία, και 782.000 άνθρωποι πάνω από 15. Μπορούμε εμείς που είμαστε σε αυτή την αίθουσα να τα βγάλουμε πέρα όλοι? Εμείς είμαστε οι πνίατροι εδώ. Με όλο αυτόν τον κόσμο. Να τι γίνεται όταν διευρύνουμε σιγά σιγά τα κριτήρια της νόσου και τις διαγνώσεις και τους... Και ήρθε μετά, σου λέει η άλλη, αφού είναι τόσο σοβαρό πράγμα, να κάνουμε τυχεοποιημένες μελέτες, γιατί οι άλλες που μας λέγατε πριν λέγανε ότι είναι πάρα πολύ χρήσιμα αυτά, και όντως η μελέτη του Μαρίν είναι ιστορική, που έλεγε ότι πάνω από 30 άπνοιες καρδιαγγειακά, αν δεν βάλεις τη ΣΥΠΑΠ πας κατά διαόλου. Αλλά όμως δυστυχώς δεν μπορέσαν να τα δείξουν αυτά. Επιτείναν τη σύγχυση αυτές οι μελέτες, διότι πιάσανε ασθενείς που ίσως δεν είναι ασθενείς. Πιάσανε αυτούς που δεν έχουν υπνηλία και το φοράγανε και 3 ώρες, όπως είπε και ο συνήγορος υπεράσπισης. Δηλαδή εδώ δεν μας διαφωτίζουν. Όμως αυτά δυστυχώς δεν μπορέσανε να βρουν, εκτός από κάποιες υποομάδες που το φοράγανε όλη νύχτα, όφελος. Αλλά δυστυχώς αυτοί είναι οι ασθενείς. Όταν παίρνουν τις συσκευές και δεν έχουν συμπτώματα, δεν τη βάζουν. Μπορούμε να πούμε και εμείς στους καρδιολόγους ότι ρε παιδιά, αυτούς που διαλέξατε τη φοράνε 3 ώρες, και να σου πούνε εσείς τους βάλατε σε θεραπεία. Αυτή η θεραπεία που βάζετε δεν τη φοράει ο κόσμος, τη φοράει 3 ώρες, δεν μπορεί, δεν την ανέχεται, δεν κερδίζει τίποτα από άποψη συμπτωμάτων. Τρώμε λοιπόν εδώ κάποιες ξυλιές και μας λένε ότι γιατί αυτά τα παίρνουν. Εδώ να δούμε λίγο και την υπνηλία. Η υπνηλία, έχουμε την κλίμακα Epworth, γιατί μας αρέσει με αριθμούς να παρουσιάζουμε τα πράγματα, αλλά κοιτάξτε εδώ. Και πάνω από 30 άπνοιες την ώρα, 40% Epworth παθολογική, και ο ασθενής αισθάνεται υπνηλία ακόμα λιγότερο, στο μισό. Και κοιτάξτε εδώ, η υπνηλία στις ήπιες περιπτώσεις δεν διαφέρει πολύ από αυτούς που δεν έχουν άπνοια. Και επίσης να θυμόμαστε ότι η υπνηλία δεν είναι μόνο δική μας ιδιοκτησία των πνευμονολόγων. Έχουν και οι άλλοι υπνηλία. Έχουν και οι ψυχίατροι και οι νευρολόγοι, και έχει και η κοινωνία που δεν κοιμάται αρκετές ώρες. Δεν σημαίνει ότι πάντα η υπνηλία, μόλις τη δούμε με 7 άπνοιες, με 6, ότι είναι δικό μας. Κάτσε, ρώτα τον βρε παιδί μου και πόση ώρα κοιμάται. Πώς κοιμάται 5 ώρες αυτός? Να του πεις, ξέρω, κοιμήσου 7 ώρες και ξαναπέρνας 1 μήνα. Εδώ είναι δεν ξέρω αν έχω χρόνο να... Μπορείτε ακόμα λίγο, κύριε Βαγιάκη. Λοιπόν, εδώ είναι 2-3 περιστατικά που σας έχω φέρει πρόσφατα, τώρα που ετοίμαζα τις διαφάνειες. Και λέει εδώ μια περίπτωση, ας πούμε, ένας άντρας 56 ετών με μια υπέρταση, υπερχολυστερινεμία, 8 άπνοιες την ώρα και κανένα σύμπτωμα, μια Epworth 3 κλπ. Εδώ, σύμφωνα με τις οδηγίες, πρέπει να μπει σε θεραπεία. Πρέπει, ερωτηματικών.
Να σας πω και για την υπέρταση τώρα, το ωραίο. Έρχεται προχθές ένας καρδιολόγος στο ιατρείο να δει μήπως έχει άπνοιες, αγχωμένος, μήπως πάθει τίποτα. Του λέω, ρε παιδί μου, πού είναι τα κριτήριά σας, του λέω, για την υπέρταση, πού έχουν πάει, γιατί όλο και κατεβαίνουνε. Μου λέει είναι στο 120 με 70 τώρα, μου λέει, με τις οδηγίες. Του λέω, μα σοβαρά μιλάς, υπάρχει άνθρωπος, ας πούμε, 60 χρονών να έχει 70 διαστολική πίεση. Πού πάτε? Αυτό δηλαδή το πράγμα εδώ γίνεται και από άλλους, αυτοί είναι χειρότεροι από εμάς. Τώρα που λέμε και υπέρταση, να ρωτά τι υπέρταση είναι αυτή, ρε παιδιά? Είναι υπέρταση του 120-70 για να τη βάλουμε και στο δικό μας? Είναι καμιά υπερτασάρα ανθεκτική, νυχτερινή που μας ενδιαφέρει? Άλλο περιστατικό, ουδέν από το ατομικό αστορικό. Τίποτα, ροχαλιτό ανέφερε αυτός ο άνθρωπος και έρχεται και έχει 18 άπνοιες ανά ώρα καταγραφής, αλλά με ύπτια 21 και δεξιά 3. Δηλαδή ο άτυχος ήρθε και κοιμήθηκε ανάσκελα. Αν κοιμότανε πλάγια δεν θα είχε τίποτα, θα τη γλίτωνε, ας πούμε. Τώρα μπαίνει στην κατηγορία του να φορέσει μια ΣΥΠΑΠ. Άλλο τέλο, 61 ετών μια κυρία, η οποία και αυτή είχε 13 άπνοιες την ώρα, ουδέν από τα συμπτώματα τίποτα, 2 Epworth, απολύτως τίποτα. Με 17 άπνοιες στην ύπτια θέση, στο πλάγιο 1, σύνολον 13 και αποκορεσμό κάτω από 90, 0,7% του χρόνου καταγραφής. Τι θα την κάνουμε αυτή τώρα? Και λέω εγώ, με αυτούς θα ασχολούμεθα ή με τούτους που πάλι αυτές τις μέρες ήρθε ο άνθρωπος, είχε τέτοια υπνηλία που καθόταν στην καρέκλα και έπεσε κάτω και έσπασε 3 πλευρά και πήγε στο νοσοκομείο. Διότι υπάρχουν και αυτές οι υπνηλίες, όπως και τούτη. Ένας νεαρός ντιλιβεράς, ο οποίος έρχεται με βαρύτατη υπνηλία. Κοιμόταν στο τιμόνι απάνω στο μηχανάκι που έκανε το delivery και είχε ατυχήματα. Αυτό είναι το ψωμί μας. Κοιτάξτε εδώ το κόστος, μια και ο συνήγορος υπεράσπισης μίλησε για κόστος. Από πού βγαίνει το κόστος για την υπνική άπνοια? Δεν βγαίνει από τα comorbidities. Κοιτάξτε εδώ, είναι η μελέτη των Frost and Sullivan, η οποία είναι πολύ σπουδαία, διότι αυτός είναι ο οίκος που κάνει τις αξιολογήσεις τις οικονομικές. Τον έβαλε η Ακαδημία, το American Academy of Sleep Medicine, να μετρήσει το κόστος της άπνοιας στο οικονομικό. Untreated και treated. Untreated $6,000 το χρόνο, treated 2. Αλλά προσέχτε εδώ, από πού βγαίνει το κόστος του untreated? Δεν βγαίνει από τα comorbidities και mental health. Είναι 30 δισεκατομμύρια δολάρια το χρόνο. Είναι περίπου όσο το κόστος των ατυχημάτων. Τροχαία 26 δις, ατυχήματα στο χώρο εργασίας 6 δις. Και βγαίνει και από το loss of productivity, 86 δις. Δηλαδή ο άνθρωπος κουράζεται, αυτή η μερίδα που κάνει υπνηλία και κόπωση κουράζεται και δεν αποδίδει εργασιακά. Εδώ λοιπόν, αν πιάσουμε εμείς τους υπεύθυνους να δικαιολογήσουμε έτσι τη δουλειά μας, θα τους πούμε, ρε παιδιά, έχουμε μια αρρώστια που κάνει κούραση και νύστα την ημέρα, δεν μπορεί ο άνθρωπος να δουλέψει, μπορεί να πάθει τροχαίο και να κάνει. Τούτα εδώ τα φτερά των αλωνών, εντάξει, τα χρειαζόμαστε και δεν τα χρειαζόμαστε, και υπό το πρίσμα τώρα ότι μας κατηγορούν ότι δεν τα κάνουμε και καλά. Λοιπόν, εδώ είναι η Αμερικάνικη Ακαδημία Ύπνου, τα guidelines του 19. Προσέχτε εδώ, βγάζουν λίγο την ουρά τους απ' έξω. Λέει εδώ, we recommend strong όταν έχει sleepiness, excessive sleepiness. Το μόνο strong που συνιστούν θεραπεία, λέει εδώ. Και το άλλο conditional, το quality of life και στην υπέρταση. Ελπίζω να μην είναι του 12 και 70. Κύριε Βαγιάκη, αν μπορείτε να συνοδεύσετε, γιατί ναι. βγαίνουμε πολύ έξω. Λοιπόν, οκ. Θα φάμε 1/4 από του δικαίου. Του έχω μιλήσει. Για να γίνει και συζήτηση.
Για να τελειώνουμε, και λένε ότι δεν υπάρχουν δεδομένα τελικά για τα καρδιαγγειακά, ότι τα φτιάχνουμε. Μάλιστα, άμα το κάνουμε τον ορισμό τεράστιο και δεν βάζουμε και τις υπνηλικούς, δεν τα φτιάχνουμε. Λοιπόν, εδώ είναι τώρα για την πρόληψη. Ενώ όλοι θέλουν να κάνουν εξετάσεις προληπτικές για τις παθήσεις, εμάς μας απαγορεύσανε. Εσείς λέει να μην κάνετε προληπτικές, γιατί έχετε δείξει ότι φτιάχνετε την υπνηλία και την κόπωση, αλλά τα καρδιαγγειακά δεν τα φτιάχνετε. Άρα εσείς όσους έχουν συμπτώματα, δεν θα ψάχνετε εκεί που δεν έχουν συμπτώματα. Διότι αν ψάχνετε εκεί που δεν έχουν συμπτώματα, κοιτάξτε τι μπορείτε να κάνετε στο routine screening, σε αυτούς που δεν έχουν ποτέ συμπτώματα, να έχουμε θεραπεία, υπερδιάγνωση και overtreatment of asymptomatic persons. Δηλαδή να βρίσκεται και να θεραπεύεται ανθρώπους που δεν έχουν ανάγκη και επιπλέον πολλά λεφτά για να τους παρακολουθείτε μετά με μελέτες ύπνου. Δηλαδή πρέπει να παρακολουθούνται αυτοί κιόλας που δεν έχουν συμπτώματα μετά, άρα δημιουργείται τεράστιο οικονομικό βάρος. Και ήρθε εδώ και άλλη μια σοβαρή ξυλιά, από το Υπουργείο Υγείας, τον ΗΠΑ, κάποιοι ετοίμασαν μια μελέτη πολύ, 170 σελίδες είναι, την ετοίμασαν για το Υπουργείο Υγείας και είπαν ότι εντάξει εσείς φτιάχνετε την υπνηλία και λοιπά, αλλά στα άλλα τα καρδιαγγειακά δεν προσφέρετε και πολλά με τη θεραπεία και πρέπει να το ξαναδεί το Υπουργείο και λοιπά, και έπεσε τρόμπος στην κοινότητα του ύπνου και ετοίμασαν αυτό το ωραίο, το κογκλάβιο έτσι, των σοφών του ύπνου στην Αμερική, ότι ρε παιδιά μην μας βαράτε και κοιτάξτε το safety και το well-being των ανθρώπων και λοιπά, και να μην έχουμε ατυχήματα και υπνηλίες, δηλαδή και αυτοί βασίστηκαν εκεί. Υποχωρήσαμε δηλαδή. Και άρχισε τώρα η κουβέντα με δύο ωραία άρθρα, τα οποία αρχίζει πραγματικά η κοινότητα του ύπνου να το ξανασκέφτεται το πράγμα. Μήπως πρέπει να ξαναγυρίσουμε λίγο πίσω ρε παιδιά. Τώρα είναι η εποχή της συμπερίληψης και το κάναμε μια μεγάλη αγκαλιά την υπνική άπνοια που πιάνει όλη την κοινωνία. Μήπως πρέπει ας πούμε το άπνοια χαϊπόπνοια να το πάμε λίγο παρακάτω. Αυτά λοιπόν θέλουμε τώρα. Πρέπει να δούμε παράγοντες όπως την υποξεμία που δεν την είχαμε δει στον υπνοαπνοϊκό δείκτη, τη διάρκεια των απνιών, ούτε και αυτή μπαίνει στο δείκτη. Θα μπορούσε να βγει ας πούμε ένας άλλος καινούριος δείκτης μεικτός να έχει αριθμός των απνιών επί τη διάρκειά τους και επί τον αριθμό των υποξεμιών. Να βγάλουμε και το βαθμό των υποξεμιών άλλο δείκτη. Βιοδείκτες πρέπει να βρούμε, δηλαδή πώς γίνεται αυτή η ζημιά βιοχημικά, πώς γίνεται η ζημιά, δηλαδή και κάποιος κάνει υπέρταση ή στεφανία νόσου από την άπνοια και ο άλλος δεν κάνει. Και πρέπει να δούμε και το γονιδιακό υπόβαθρο. Λοιπόν, για να πηγαίνουμε στα σίγουρα, εγώ σκέφτηκα να σας πω μερικές περιπτώσεις οι οποίες δεν είναι τεράστιες. Από τους 1.700.000 που λένε ότι υπολογίζουν στην Ελλάδα, έχουμε και για καμία 200-300 χιλιάδες από αυτούς με βαριές υπνηλίες, έντονες, που τους οδηγούν σε δυσχέρεια στη ζωή τους, πιθανόν τροχαία, πρωινούς πονοκεφάλους οι οποίοι φεύγουν, το βλέπουμε πολύ συνηθισμένα. Αφυπνήσεις με αίσθημα ασφυξίας, νυχτερινή συχνουρία. Αυτά σίγουρα τα φτιάχνουμε. Όπως φτιάχνουμε και τις καρδιακές αρρυθμίες οφειλόμενες σε άπνοιες. Δηλαδή είναι άνθρωποι που κοιμούνται και έχουν πολλές παύλες. Είναι τόσο τρομοκρατικές για τους καρδιολόγους που θέλουν να τους βάλουν βηματοδότη. Και όταν βάλουν τις ΣΥΠΑΠ αυτές φεύγουν. Ό,τι λοιπόν αρρυθμία έχει σχέση με την άπνοια και οφείλεται σε αυτήν, πρέπει να τη φτιάχνουμε. Και αυτή δεν είναι λίγη. Το ανέβρισμα θωρακικής αορτής που δεν αναφέρεται συχνά, το ανέβρισμα με την άπνοια ρουφιέται προς τα έξω με την αρνητική πίεση. Και ταυτόχρονα ανεβαίνει και η πίεση πάνω στην άπνοια και είναι παράγοντας να το ξεχυλώσει. Άρα λοιπόν ένας λόγος. Η ανθεκτική υπέρταση, οι non-dippers. Και βέβαια να μην ξεχνάμε στους ανθρώπους αυτούς που έρχονται, οι οποίοι οι ασθενείς οι δικοί μας τι είναι. Κάποιοι μεσήλικες, υπέρβαροι, καθιστική ζωή κλπ. Να τους συμβουλεύουμε να τροποποιήσουν
τη ζωή τους κάπως, δηλαδή να σηκωθούν να περπατήσουν, η άσκηση, η διατροφή θα τους βοηθήσει ίσως περισσότερο από το να, εκτός τα χάλια που έχουν, να βάλουν και μια μάσκα επιπλέον. Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστούμε πολύ, κύριε Βαγιάκη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τους ομιλητές. Έχουμε χρόνο για συζήτηση. Απλώς θα ήθελα να πω δύο πραγματάκια κι εγώ. Κύριε Βαγιάκη, κύριε Μερμήγκη, ένα ποσοστό 30% έχουν positional apnea. Είναι πολύ σημαντικό λοιπόν, γιατί υπάρχουν πολλά καταγραφικά που δεν δίνουν τον ύπνο σε ύπνια και σε πλάγια θέση. Και το ευχάριστο νέο που σας μεταφέρω είναι ότι έχουμε και στην Ελλάδα πλέον θεραπεία για την positional apnea. Έχουν έρθει οι ζώνες ξυπνητήρια που τις βάζεις και δεν μπορείς να κοιμηθείς. Όταν πας να κοιμηθείς ανάσκελα, σε ξυπνάνε. Το δεύτερο που θέλω να πω στον κύριο Βαγιάκη, πώς θα κάνετε αυτούς τον τεράστιο όγκο ασθενών που έχουν 8 άπνες, που έχουν λίγα συμπτώματα. Τι θα τους κάνετε, τι θεραπεία θα κάνετε. Μια πολύ καλή θεραπεία είναι αυτό που λέγεται μυολειτουργική γυμναστική του γενεογλωσσικού. Έχει βρεθεί λοιπόν ότι βοηθάει στην ήπια άπνοια. Βοηθάει λίγο, αλλά βοηθάει. Και αν θέλετε πώς είναι οι ασκήσεις που γίνονται, μπορείτε να τις δείτε στο ίντερνετ. Υπάρχει ακριβώς μια εκπαιδευμένη φυσικοθεραπεύτρια που εξηγεί ακριβώς πώς γίνεται η μυολειτουργική γυμναστική του γενεογλωσσικού. Το άλλο το θέμα είναι τώρα, τι κάνουμε σε αυτή την περίπτωση. Έχει βγει το Baveno Classification. Και για να καταλάβετε ότι δεν λύνεται το θέμα, βγήκε και νέο paper, Modified Baveno Classification, που κατηγορεί τους ασθενείς ανάλογα με τον καρδιακό κίνδυνο σε 3 κατηγορίες, υψηλού, μετρίου και ελαφρού. Και λέει στους υψηλού, το paper τώρα δεν θα αναφέρω, και λέει στο υψηλού και μετρίου δίνει CPAP, στο ελαφρού δεν δίνει CPAP. Έτσι λένε. Αλλά το θέμα δεν λύνεται. Και ένα τελευταίο θέλουμε και δεν θα σας κουράσω άλλο. Αυτό όμως θέλω να το καταλάβετε και φεύγοντας από εδώ να το βάλετε στο μυαλό σας. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Τελευταίο paper στο ERJ, editorial. Ασθενείς με έφραγμα του μυοκαρδίου. Έφραγμα του μυοκαρδίου. Όταν κάνουν μελέτη, και θα σας το φωνάζω και ας γίνω γραφικός και πέστε μου ό,τι θέλετε. Βρίστε με, κάντε μου ό,τι θέλετε, δείτε με. Στις 4 πρώτες 5 μέρες, αν κάνει μελέτη ύπνου ο ασθενής με έφραγμα του μυοκαρδίου και κάνει και με φορητό μηχάνημα, ακόμη παρόλο δεν έχει τα προβλήματά του, ελαττώνεται κατά 50% το myocardial injury index, η έκταση του εφράγματος, με αποτέλεσμα ένα 30-40% να μην κάνουν μετά καρδιακή ανεπάρκεια του έφραγμα, να μην είναι ανάπηροι για όλη τους τη ζωή. Άρα λοιπόν πρέπει ένας υπνολόγος να είναι δίπλα σε κάθε νοσοκομείο να διοριστεί υπνολόγος και να είναι και δίπλα στις καρδιολογικές κλινικές. Αυτά. Υπάρχουν ερωτήσεις. Κύριε Μπονάκης. Ευχαριστούμε που παρουσιάστηκε ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον θέμα από δύο ανθρώπους που το προσέγγισαν και το γνωρίζουν πάρα πολύ καλά. Μπονάκης λέγομαι εγώ, είμαι νευρολόγος, εξειδικευμένος στη στατική του ύπνου, λειτουργός στον Ευαγγελισμό και στο Στατικό Νοσοκομείο. Σαν νευρολόγος, εγώ αντιλαμβάνομαι ότι ο ανθρώπινος εγκέφαλος και ο ανθρώπινος οργανισμός περνάει 3 διαφορετικά λειτουργικά στάδια μέσα στο 24ωρο. Περνάει την εγρήγορση, περνάει το non-REM ύπνο, περνάει και το REM ύπνο. Αυτά τα 3 είναι τελείως διαφορετικά μεταξύ τους. Απλά ο non-REM ύπνος και ο REM ύπνος δανείζονται μια συνθήκη συμπεριφορική. Νευροχημικά και νευροανατομικά στον εγκέφαλο είναι τελείως διαφορετική λειτουργία και πιθανά και αυτό που εξυπηρετούν είναι τελείως διαφορετικό. Άρα λοιπόν, έναν άνθρωπο που απλά περιορίζεται η άπνοιά του στο REM στάδιο. Και το έχουμε ζήσει αυτό, ένα συνολικός δείκτης 10, στο non-REM να υπάρχει, ξέρω εγώ, ένα 5 και στο REM να είναι 30. Λοιπόν, απνοϊκός δείκτης. Σε αυτόν θα δώσετε μάσκα. Πόσο έτοιμοι είμαστε για να δούμε τα πράγματα με μια άλλη οπτική και να δούμε πώς προσεγγίζουμε. Γιατί τι έχουμε μάθει? Έχουμε μάθει να είμαστε χαρούμενοι όταν κάποιος έχει πνηλία και κόπωση και το διορθώνουμε, αλλά όλα τα υπόλοιπα τα οποία είναι στη σκιά, μιας ιστορίας που λέγεται υπνική άπνοια, δεν τα βλέπουμε. Παραδείγματος χάρη, εχθές, ασθενής με οξείο αγκιακό ή κεφαλικό επεισόδιο αιμορραγικό. Τον είχαμε στο νοσοκομείο. Ο άνθρωπος αυτός, επειδή τους κάνουμε σε όλους μελέτη εμείς,
έκανε μελέτη ύπνου, βγάζει ένα υψηλό δείκτη και είναι αναμενόμενο και στην οξεία φάση να το δεις αυτό και είναι επιδεινούμενη η υπνική άπνοια στην οξεία φάση. Όταν του βάλαμε μάσκα, η μεγάλη χαρά των γιατρών ήταν ότι μπορέσαν και διορθώσαν την υπέρτασή του, που είναι και κάτι πολύ σημαντικό, στο να μπορέσει να μην ξανά κάνει υποτροπή αιμορραγία του ανθρώπου σε οξεία φάση. Κάτι που δεν μπορούσε να γίνει καν με τα φάρμακα. Άρα λοιπόν είμαστε πολύ μακριά ακόμα στο να ξέρουμε ποιους πρέπει να θεραπεύσουμε. Και πιθανά κάποιους θεραπεύουμε χωρίς να χρειάζονται, αλλά ίσως πολλούς δεν τους θεραπεύουμε ενώ χρειάζονται. Δηλαδή νομίζω ότι η αίσθηση στην κλινική πράξη εκεί πηγαίνει. Ότι μάλλον πρέπει να είμαστε πιο υπερβολικοί παρά να είμαστε πιο επιφυλακτικοί. Δεν υπάρχει άνθρωπος, δυστυχώς, στο δυτικό κόσμο που να μην κρύβει μέσα του ένα τρόπο ζωής που θα τον πάει πιθανά προς την υπνική άπνοια. Είναι μια καταστροφή. Τι να κάνουμε, έτσι είναι τα πράγματα. Όπως θα πάρουμε όλοι αντιπερτασικά, πιθανά να χρειαστεί κάποια στιγμή και πολλοί κόσμος να πάρει και μια συσκευή. Τι θα κάνουμε, δηλαδή. Νομίζω λοιπόν ότι το σκεπτικό του να είμαστε αρνητικοί, να κρατιόμαστε απέναντι στη θεραπεία της αποφρακτικής άπνοιας, που σήμερα είναι αυτές τις συσκευές που όλοι γνωρίζουμε, είναι μάλλον προς το αρνητικό του ασθενή. Ευχαριστώ πολύ και θέτω το θέμα πραγματικά ο REM ύπνος. Αν το δούμε ξεχωριστά, γιατί δεν βγαίνει μια μελέτη που να λέει ο REM ύπνος τι είναι και ο non-REM ύπνος τι είναι σε σχέση με την αποφρακτική άπνοια? Γιατί να μην βλέπω τον δείκτη ξεχωριστά στο REM και ξεχωριστά στο non-REM και το βλέπω στο σύνολο? Ναι, το ξέρω ότι το δείξαμε, αλλά πάλι τα guidelines λένε ότι δεν θεραπεύει την άπνοια στο REM. Αυτό είναι η πρακτική. Και θα συνεχίσεις. Ναι. Ευχαριστώ πολύ για το πολύ ωραίο αυτό τραπέζι. Θέλω να πω επίσης ότι έχουμε υπερτονίσει, έχει κουράσει το καρδιομεταβολικό. Υπάρχει ένα μεγάλο κομμάτι που δεν το πιάνουμε καθόλου στην άπνοια. Και αυτό είναι η άνοια και η έκπτωση της νοητικής λειτουργίας. Δηλαδή, δεν με ενδιαφέρει εμένα αν κάποιος είναι υπερτασικός π.χ. και έχει 14 δίκτυα απνιών. Αν όμως έχει μια προοδευτική έκπτωση της γνωσιακής λειτουργίας, νομίζω ότι εκεί θα το θεραπεύσω. Και σε αυτό που λέει και ο Τάσος επίσης, έχει πολύ δίκιο. Δηλαδή, δεν μπορούμε να έχουμε ένα συνολικό δείκτη, γιατί ο REM είναι πολύ σημαντικός. Οι γυναίκες, ας πούμε, έχουν άπνοια κυρίως στο REM ύπνο. Τα νευρομυϊκά και τα διάφορα νευρολογικά έχουν άπνοιες κυρίως στο REM ύπνο. Ο REM επίσης φαίνεται ότι όταν πάσχει, επάγει καρδιαγγειακά νοσήματα. Άρα, λοιπόν, ναι, όντως, για πολλά πράγματα δεν είμαστε έτοιμοι να πούμε. Και ένα τελευταίο, νομίζω ότι τελικά όλη η ιστορία είναι πιο πολύ πέρα από τις άπνιες και τους δείκτες υποξαιμίας και το χρόνο της άπνοιας εξαρτάται πιο πολύ από το αν καταστρέφεται ή όχι ο φυσιολογικός ύπνος του ασθενή. Δηλαδή, μην ξεχνάμε τις αφυπνήσεις και τις μικροαφυπνήσεις. Και αυτές πρέπει να τις λαμβάνουμε υπόψη μας. Τα arousals. Δηλαδή, αν κάποιος έχει ένα δείκτη 20, ας πούμε, αλλά δεν κάνει arousals και έχει ένα φυσιολογικό pattern ύπνου, μπορούμε να είμαστε λίγο φιδωλοί, όχι τόσο επιθετικοί στην θεραπεία. Αν όμως αυτό του καταστρέφει τον ύπνο του, πιστεύω ότι οφείλουμε να είμαστε επιθετικοί. Ας το δώσω να συνεχίσει. Νομίζω ότι είσαστε θετικοί με αυτά που είπα, έτσι. Νομίζω ότι πήρατε το μέρος μου, έτσι. Λοιπόν, σε ό,τι αφορά το κομμάτι του REM, όπως είδατε, επειδή δεν έβαλα μελέτες από αυτές που βγαίνουν στο England για να βγουν μετά τα post-hoc και να βγάλουν κατηγοριοποιήσεις, έβαλα το Wisconsin και το Sleep Heart Study. Ναι, προκαλεί καρδιαγγειακά συμβάματα. Και τι λέει? Φορέστε τη συσκευή, αλλά όλο το βράδυ. Αφού ο REM βρίσκεται στο δεύτερο μέρος κυρίως, πρέπει να το κάνουμε. Άρα εκεί πραγματικά είναι έτσι. Και θέλω να πω ότι πράγματι έχουμε 3 φάσεις στη ζωή. Έτσι, αυτός που τις βρήκε είναι ο Ευγένιος Σερενσκι με το μεγαλύτερο paper που έγινε στο Science ποτέ. Ξέρετε από τι πέθανε ο Ευγένιος Σερενσκι? Όχι. Πέθανε, έπεσε με το αυτοκίνητό του πάνω σε ένα δέντρο και σκοτώθηκε. Και κανένας ποτέ δεν έμαθε αν ο ίδιος είχε υπνική άπνοια και δεν ήθελε να πιστέψει ότι είχε, ή από τις πολλές ώρες που έλειπε από το σπίτι γιατί δούλευε μέσα στα σπήλαια, οτιδήποτε όσο μπορούσε περισσότερο, πέθανε από υπνηλία από αυτό. Αυτή είναι η αλήθεια, κύριοι. Αυτή είναι η αλήθεια. Είμαστε γιατροί ύπνου και εμείς θα αποφασίσουμε τι θα κάνουμε. Έχουμε απέναντι ανθρώπους και είναι ασθενείς. Δεν είναι ούτε στατιστικές ούτε τίποτα. Και αν πραγματικά
Είπατε για την Άνια. Δεν τους νοιάζουν. Τα 278 δισεκατομμύρια δολάρια που θα στοιχήσει για τις Ηνωμένες Πολιτείες το 2050, ας τους αφήσουν. Αν την αφήσει στην άπνοια και αρχίζει και νυχτοπερπατάει και σε βρίζει και σε κάνει, δεν κάνουμε τίποτα. Στην αρχή. Σας έδειξα 2 μελέτες, είναι απόλυτα σαφές. Αλλά σε ένα οργανωμένο περιβάλλον. Νομίζω, κύριε Βαγιάκη, συμφωνούμε. Σε οργανωμένο περιβάλλον. Και με τον κύριο Μπερμίγκη, όταν μοιράσαμε τους ρόλους, δεν ήταν σίγουρο ποιος θα πάρει τι. Μπορούσα εγώ να είμαι στην αντίθετη πλευρά και αυτός να υποστηρίζει τούτα. Αλλά είπαμε να πούμε, ας πούμε, όλο την γκάμα των. Ναι. Μόνο που είδατε και τη γυναίκα του συναδέλφου που θα της έκοβε τα λυπηκτικά και τα πάντα κατά κεφαλικό, είδατε και τον άλλον που γύρισε ανάσκελα και έκανε πολιτική μαρμαργή. Και ένα τελευταίο θα ήθελα να πω στην αγάπη σας, αν μου επιτρέπετε. Ξέρουμε πολύ καλά στην πυρηνική άπνοια έχουμε το PALM, το ξέρετε, τους φαινότυπους ανάλογα με το PALM. Αλλά δεν μας έχουν πει οι Ευρωπαίοι ότι υπάρχουν και ανατομικοί φαινότυποι. Και για να δούμε τους ανατομικούς φαινότυπους, βασική προϋπόθεση να κάνουμε μια πλαγιά κεφαλομετρική ακτινογραφία. Και είναι τεράστιο θέμα. Έχω παρακαλέσει τον κύριο Μερμέγη επανειλημμένος να μας κάνει μάθημα, διότι έχει σημασία αν υπάρχει ρινοφαρυγγική, ρητροπάλατα απόφραξη, ανοφαρυγγική απόφραξη, υποφαρυγγική και επιγλωτητική απόφραξη. Παραδείγματος χάρη, και το pattern της ροής που βλέπουμε όταν κάνουμε μελέτη ύπνου είναι αλλιώς όταν έχεις ρητροπάλατα collapse από όταν έχεις υποφαρύγγιal collapse. Αυτά είναι τεράστια θέματα, δεν θέλω να σας κουράσω τώρα, απλώς σας το βάζω σαν θέμα, έτσι, και... Άρα είμαστε όλοι υπέρ. Αυτά, ευχαριστώ. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ.